Σήμερα στους The Homely House αφηγούμαστε τη ζωή του Elrond στην πρώτη εποχή. Ο Elrond γεννιέται τον τελευταίο αιώνα της πρώτης εποχής, το έτος 532, στα λιμάνια του Σύριον, τα οποία βρίσκονται στο νότιο τμήμα του Beleriand. Είναι γιος του Eärendil του Ναυτικού και της Elwing της Λευκής και γεννιέται με ένα δίδυμο αδελφό, ο οποίος ονομάζεται Elros. Ο Elrond είναι ένας από τους Πέρεδιλ, τους μισοξωτικούς, διότι προέρχεται από όλα τα γέννη των ξωτικών, τους Noldor, τους Vanyar και τους Teleri, καθώς και από τους τρεις οίκους των Edain και επίσης από την φυλή των Valar. Αφενός, από την πλευρά του πατέρα του Eärendil, ο Elrond είναι απόγονος του Beor και του Hador, αλλά και της Haleth, αν και όχι από ευθεία γραμμή, οι οποίοι είναι ιδρυτές των ένδοξων οίκων των ανθρώπων της πρώτης εποχής, καθώς και εγγονός της Idril και Lebrindal της Gondolin και του Tuor Eladar, και επομένως απόγονος του Turgon και του Fingolfin. Μαζί με τον αδελφό του, είναι επίσης οι τελευταίοι από τους απογόνους του Finwë, του πρώτου βασιλιά των Noldor, που γεννιούνται στις αρχαίες ημέρες. Αφετέρου, από την πλευρά της μητέρας του, της Elwing, ο Elrond προέρχεται από τους Sindar και τους οίκους του Beor και του Hador, καθώς είναι απόγονος του Beren και της Luthien, αλλά έχει επίσης μέσα του το αίμα των Ainur, των πνευμάτων που υπήρχαν πριν από την Άρντα, διότι η Luthien είναι η θυγατέρα της Μάια Μέλιαν και του Thingol, του βασιλιά του Doriath. Ο Elros και ο Elrond λοιπόν, ο αδελφός του, κατάγονταν από τους τρεις οίκους των Edain, αλλά εν μέρει επίσης και από τους Eldar και τους Maiar, γιατί η Idril της Gondolin και η Luthien, η κόρη της Melian, ήταν οι προμήτωρές τους. Το όνομα του Elrond είναι Sindarin και σημαίνει είτε θόλος του ουρανού, είτε θόλος των αστεριών, είτε αστροθόλος. Αυτό το λαμβάνει από τη μητέρα του, την Elwing, και είναι διαμορφωμένο έτσι ώστε να αντανακλά το δικό της όνομα. Ο Elrond λοιπόν ήταν μία λέξη για τον ουράνιο θόλο, τον έναστρο θόλο, όπως φαινόταν σαν οροφή στην Άρντα, και δόθηκε σε αυτόν από την Elwing στη μνήμη της μεγάλης αίθουσας του θρόνου του Elwë, στη μέση του φρουρίου του της Menekroth, η οποία ονομαζόταν Menelrond, επειδή με τις τέχνες και τη βοήθεια της Melian, η ψηλή τοξωτή οροφή της είχε στολιστεί με ασήμι και πετράδια, τοποθετημένα στη σειρά και με τις μορφές των αστεριών, στο μεγάλο θόλο του Βάλμαρ στο Άμαν, από όπου η Melian είχε έρθει. Ο Elrond γεννιέται κατά τη διάρκεια των πιο σκοτεινών χρόνων της πρώτης εποχής, όταν η κυριαρχία του Morgoth στα εδάφη του Beleriand έχει σχεδόν επιτευχθεί. Όλα τα βασίλεια των ξωτικών έχουν κατακτηθεί και πολλοί σπουδαίοι ήρωες έχουν χαθεί, αντιστεκόμενοι στο μεγάλο εχθρό. Αλλά από τα ένδοξα βασίλεια του Doriath και της Gondolin, πολλά ξωτικά επιβιώνουν, αναζητώντας καταφύγιο στα λιμάνια του Σύριον. Μεταξύ αυτών είναι ο Eärendil και η Elwing, αυτή που έχει στην κατοχή της το Silmaril του Beren και της Luthien. Το 525 της πρώτης εποχής, ο Eärendil και η Elwing παντρεύονται στις εκβολές του Σύριον και 7 χρόνια αργότερα γεννιούνται οι δίδυμοι γη τους, ο Elrond και ο Elros. Ο λαμπερός Eärendil ήταν τότε άρχοντας του λαού που είχε κατασταθεί κοντά στις εκβολές του Σύριον και πήρε για σύζυγό του την Elwing την ωραία, και αυτή του έκανε τον Elrond και τον Elros, οι οποίοι ονομάζονται οι μισοξωτικοί. Όμως ο Eärendil δεν μπορούσε να βρει ανάπαυση και τα ταξίδια του γύρω από τις ακτές των εξώτερων χωρών δεν ανακούφιζαν την ανησυχία του. 2 σκοποί φύτρωσαν στην καρδιά του,
συνδυασμένοι σαν ένας για τον πόθο του για την πλατιά θάλασσα. Επιζητούσε έκτοτε να ανοίγει πανιά, αναζητώντας τον Τούορ και την Ίντριλ που δεν επέστρεψαν, και σκεφτόταν ότι ίσως έβρισκε την τελευταία ακτή και έφερνε πριν πεθάνει το μήνυμα των ξωτικών και των ανθρώπων στους Βάλαρ στη Δύση, που θα οθούσε τις καρδιές τους να νιώσουν νύκτο για τα βάσανα της Μέσης Γης. Το 538, ενώ ο Έλροντ και ο δίδυμος αδελφός του είναι μόλις 6 ετών και ο πατέρας τους, ο Εαρέντιλ, βρίσκεται μακριά στη θάλασσα, διαδραματίζεται η τελευταία και η πιο σκληρή από τις αιματοχυσίες ξωτικού με ξωτικό, η τρίτη αδελφοκτονία. Εφόσον η Έλουινγκ και ο λαός του Σύριον αρνούνται να παραδώσουν το πετράδι του Μπέρεν και της Λούθιεν, οι εναπομείναντες γη του Φέανορ, βασανισμένοι από τον ανεκπλήρωτο όρκο τους να ανακτήσουν τα Σίλμαριλς, πέφτουν πάνω στους εξόριστους της Γκόντολιν και στα απομεινάρια του Ντόριαθ και τους εξοντώνουν. Πολύ αργά καταφθάνουν τα πλοία του Κίρνταν και του υψηλού βασιλέα Γκιλγκάλαντ, επισπεύδοντας να βοηθήσουν την Έλουινγκ, και ο Μάιδρος και ο Μάκλορ κερδίζουν τη μέρα, αλλά δεν αποκτούν το μεγάλο πετράδι, διότι η Έλουινγκ με το Σίλμαριλ στο στήθος της ρίχνεται στη θάλασσα, αλλά η ίδια δεν πεθαίνει, καθώς ο Ούλμο, ο άρχοντας των υδάτων, σηκώνει την Έλουινγκ από τα κύματα και της δίνει τη μορφή ενός λευκού πουλιού, και εκείνη πετάει πάνω από τα νερά για να αναζητήσει τον αγαπημένο της, τον Εαρέντιλ. Εν τω μεταξύ, οι γη τους, ο Έλροντ και ο Έλρος, πιάνονται αιχμάλωτοι και εγκαταλείπονται σε μια σπηλιά. Τα βρέφη δεν τα σκότωσαν, αλλά τα άφησαν σαν μωρά στο δάσος, σε μια σπηλιά με έναν καταράκτη νερού πάνω από την είσοδο. Εκεί βρέθηκαν, ο Έλροντ μέσα στη σπηλιά και ο Έλρος να πλατσουρίζει στο νερό. Ο Μάγκλορ, ο δεύτερος γιος του Φέανορ, αισθάνεται ήκτο για τον Έλροντ και τον αδελφό του, διότι ο Μάγκλορ ένιωσε ήκτο για τον Έλρος και τον Έλροντ και τους λάτρεψε, και αγάπη αναπτύχθηκε ύστερα ανάμεσά τους, όσο κι αν φαινόταν αδιανόητο κάτι τέτοιο. Αλλά η καρδιά του Μάγκλορ ήταν κουρασμένη και ταλαιπωρημένη από το βάρος του τρομερού όρκου. Έτσι, ο Μάγκλορ αναθρέφει τα δίδυμα με αγάπη. Η Έλουινγκ, ακόμα με μορφή υπτάμενου πουλιού, βρίσκει το πλοίο του συζύγου της, και η λύπη του ζευγαριού για την καταστροφή των λιμανιών του Σύριον και την αιχμαλωσία των γιών τους είναι μεγάλη, και φοβούνται ότι ο Έλροντ και ο Έλρος έχουν σκοτωθεί. Έτσι, ο Εαρέντιλ δεν βρίσκει καμία ελπίδα στη Μέση Γη και καμία άλλη επιλογή από το να αναζητήσει το Βάλινορ για άλλη μια φορά, με την Έλουινγκ στο πλευρό του. 7 χρόνια αργότερα, το 545 της πρώτης εποχής, όταν ο Έλροντ είναι 13 ετών, ο στρατός των Βάλαρ, έχοντας πιστεί από τον Εαρέντιλ να βοηθήσει τα ξωτικά και τους ανθρώπους της Μέσης Γης, φτάνει στις ακτές του Μπελέριαντ για να ανατρέψει τον Μόργοθ, πυροδοτώντας τον πόλεμο της Οργής, την ολέθρια σύγκρουση που καταστρέφει τα εδάφη του Μπελέριαντ. Δεν αναφέρεται εάν ο Έλροντ το μισοξωτικός παίρνει μέρος στη μεγάλη μάχη, αλλά μαθαίνουμε ότι ο ίδιος είναι τουλάχιστον παρόν στην πτώση των Θαγκορόντριμ, και μπορούμε επίσης να αντλήσουμε κάποιες πιθανές ενδείξεις σχετικά με τη συμμετοχή του από την εξιστόρησή του των αρχαίων ημερών στο Συμβούλιο του Έλροντ περίπου 6.500 χρόνια αργότερα. Θυμάμαι καλά τη μεγαλοπρέπεια των λαβαρών τους. Μου θύμιζε τη δόξα των αρχαίων ημερών και τα στρατεύματα του Μπελέριαντ. Τόσοι πολλοί σπουδαίοι πρίγκιπες και λοχαγοί είχαν συγκεντρωθεί, και παρόλα αυτά όχι τόσοι πολλοί, ούτε τόσο ωραίοι όπως όταν τα Θαγκορόντριμ καταστράφηκαν, και τα ξωτικά θεώρησαν
ότι το κακό είχε τελειώσει για πάντα, αλλά δεν ήταν έτσι. Ύστερα από το τέλος του πολέμου της Οργής, λόγω της μισοξωτικής κληρονομιάς του Έλροντ, του δίνεται η άδεια από τους Βάλαρ να επιλέξει ελεύθερα με ποια φυλή θα δέσει τη μοίρα του και με ποια φυλή θα κριθεί. Οι Βάλαρ βέβαια δεν δύναται να αποσύρουν το δώρο του θανάτου, το οποίο έχει έρθει στους ανθρώπους από τον Ιλούβαταρ, αλλά στην υπόθεση των μισοξωτικών, ο Ιλούβαταρ παραχώρησε σε αυτούς την κρίση και εκείνοι έκριναν ότι στους γιους του Εαρέντιλ έπρεπε να δοθεί η δυνατότητα επιλογής της δικής τους μοίρας και ο Έλροντ διάλεξε να παραμείνει με τους πρωτογέννητους και η ζωή των πρωτογέννητων δόθηκε σε αυτόν. Αλλά στον Έλρος, ο οποίος διάλεξε να γίνει βασιλέας των ανθρώπων, ακόμη πολλά χρόνια ζωής του παραχωρήθηκαν, πολλαπλάσια από εκείνα των ανθρώπων της Μέσης Γης, και όλη του η γενιά, οι βασιλιάδες και οι άρχοντες του βασιλικού οίκου, είχαν μακρόχρονη ζωή, ακόμη και σύμφωνα με τα μέτρα των Νουμενόριανς. Έτσι, όπως διαβάζουμε στο The Peoples of Middle-earth, σε κάποιες εκδοχές της ιστορίας, τα ονόματα που η Έλουινγκ έχει δώσει στους γιους της αποδεικνύονται προφητικά, όπως φαίνεται από τις επιλογές των δύο αδελφών. Τα ονόματα Έλρος και Έλροντ που η Έλουινγκ έδωσε στους γιους της θεωρήθηκαν προφητικά, όπως πολλά μητρικά ονόματα ανάμεσα στους Έλνταρ, διότι μετά την τελευταία μάχη και την ανατροπή του Μόργοθ, όταν οι Βάλαρ έδωσαν στον Έλρος και τον Έλροντ μία επιλογή να ανήκουν είτε στο γένος των Έλνταρ είτε στο γένος των ανθρώπων, ο Έλρος ήταν που ταξίδεψε πέρα από τη θάλασσα, στον Νούμενορ, ακολουθώντας το άστρο του Εαρέντιλ, ενώ ο Έλροντ παρέμεινε ανάμεσα στα ξωτικά και συνέχισε την κληρονομιά του βασιλιά Έλουε και επίσης αυτήν του Τούργον, αν και προτιμούσε αυτήν του Έλουε, ο οποίος δεν βρισκόταν υπό την απαγόρευση που είχε επιβληθεί στους εξόριστους. Και στο μεγαλείο και την ομορφιά των ξωτικών και στη μοίρα τους, ολόκληρο μερίδιο είχαν οι απόγονοι ξωτικού και θνητού, ο Εαρέντιλ και η Έλουινγκ και ο Έλροντ το παιδί τους. Σε αυτόν επομένως δόθηκε η ίδια χάρη με αυτήν που είχε δοθεί στα υψηλά ξωτικά που ακόμη καθυστερούσαν στη Μέση Γη, όταν δηλαδή κουραστούν εν τέλει από τις χώρες των θνητών, εκείνα μπορούν να πάρουν πλοίο από τα γκρίζα λιμάνια και να περάσουν στην απότατη Δύση. Αφού ο πόλεμος της Οργής τελειώνει και τα εδάφη του Μπελέριαν τεριμώνονται, τα ξωτικά καλούνται για άλλη μια φορά να επιστρέψουν στο Βάλινορ, αν πράγματι το επιθυμούν. Αλλά δεν είναι όλοι οι Ελντάλιε πρόθυμοι να εγκαταλείψουν τις εξώτερες χώρες, όπου έχουν υποφέρει τόσον καιρό, και ορισμένοι αποφασίζουν να καθυστερήσουν για πολλές ακόμα εποχές στη Μέση Γη. Ο Έλροντ είναι μεταξύ αυτών των ξωτικών και ο ίδιος ακολουθεί τον υψηλό βασιλέα Γκιλ-Γκάλαντ και άλλους γνωστούς Σέλνταρ στο Λίντον και γίνεται ο υπασπιστής και ο σημεοφόρος του βασιλιά. Αλλά από τη στιγμή που ο Έλρος, ο αδελφός του, έχει επιλέξει να συγκαταλέγεται στη φυλή των ανθρώπων, η μοίρα του συμφαίνεται ξεχωριστά και ο Έλροντ και ο Έλρος προορίζονται να υποστούν έναν αποχωρισμό που θα κρατήσει και ύστερα από το τέλος του κόσμου. Στο Λίντον, κατά τη δεύτερη εποχή, ο Έλροντ γίνεται άρχοντας της σοφίας και αποκτά μεγάλη γνώση. Σε αυτόν, η γενιά των ηρωικών αρχηγών, των Έντάιν της πρώτης εποχής και των βασιλέων των υψηλών ξωτικών διατηρούνται και αντιπροσωπεύονται και φαίνονται ακόμα στην ανεδρία και στην ομορφιά και στην ποίηση, και από αυτόν και από τον αδελφό του μονάχα μεταφέρεται στους ανθρώπους το αίμα των ιερών πνευμάτων που υπήρχαν πριν από την Άρντα. Στα χρόνια που ακολουθούν, ο Έλροντ θα γίνει ένας από τους μεγαλύτερους εχθρούς του Σάουρον και πάντοτε θα εναντιώνεται
και θα αγωνίζεται απέναντι στο δεύτερο σκοτεινό άρχοντα. Θα καλύψουμε τα γεγονότα της ζωής του Elrond στις μετέπειτα εποχές και πώς τελικά γίνεται ένα από τα σπουδαιότερα αξωτικά στον κόσμο σε μελλοντικά βίντεο. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο, στους The Homely House. Να Μάριε!